was a gas, soon turned out her heart of glass. Seemed like the real thing, only to find much mistrust, love gone behind. Once I had a love and it was divine. Soon found out I was losing my mind. It seemed like the real thing, but I was so blind. Much mistrust, love gone behind. Τα Fratelli Robinson, πιστά στο ραντεβού τους με τη μόδα και αυτό το καλοκαίρι, βουτάνε ακόμα πιο βαθιά στο χρώμα, το design, τη φινέτσα και σας παρουσιάζουν τη νέα τους κολεξιόν Fratelli Robinson Summer 2013. Ελληνικής κατασκευής, προσεγμένα μέχρι την τελευταία τους λεπτομέρεια, με γνώση και μεράκι σας συνοδεύουν με άνεση και στυλ σε κάθε σας βήμα. Τα Fratelli Robinson παντρεύουν τα φωτεινά χρώματα με τα θηλυκά λουστρίνια σε έντονες και γήινες αποχρώσεις και φέρνουν όλη τη φινέτσα της ιταλικής μόδας στα πόδια σας. Φυσικά, από τη συλλογή της Fratelli δεν θα μπορούσαν να λείψουν και οι ανδρικές προτάσεις, με εξαιρετική ποιότητα και ανατομία για άνεση στο περπάτημα και σε τεράστια ποικιλία. Δώστε τώρα ραντεβού με τα Fratelli Robinson στις πιο ενημερωμένες βιτρίνες σε όλη την Ελλάδα. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 49 17 089 και 210 49 13 761. Ηλεκτρονική διεύθυνση www.robinsonshoes.gr. Seemed like the real thing, only